βλέπετε αυτή είναι η ομάδα μου, από ό,τι βλέπετε. Τον Λακακά 231 νομίζω τον ξέρετε από το YouTube, Λακακά Roblox, και τον 00 Gino τον ξέρετε, νομίζω τον ξέρετε από το κανάλι μου, το Rise και το YouTube κανάλι. Τώρα πάμε να ξεκινήσουμε. Ανοίξτε μικρόφωνα. Όχι big backgrounds. Λακακάτε κάρτα 231, ετοιμαστείτε όλοι σας. Ωραία, Λάσο. Πήγαμε. Εγώ ήταν αγγλίκη. Όρισα κάπου και δεν μπορεί να μου βαρέσουν. Είδα τους πολυσομαλιφάνους, χωρίς. Αλλά φυσίνει, εξαστούν. Πάμε το εβάρ στο βίντεο. Κοίτα να δεις spammers ρε φίλε. Ρε, είναι spammers όλοι. Έλα, πού είναι αυτοί, πού είναι αυτοί οι spammers. Ρε, εξαφανίστηκαν δύο, η ομάδα μας είναι καλή. Τελειώσαμε όλους. Τους σκοτώσαμε σε ένα millisecond. Λακακάτε κάκα 230. Ένα. Γιατί δεν μιλάς. Γιατί δεν μιλάς καθόλου. Γιατί πρέπει και εσύ να μιλάς. Όποιος λέει W, δεν γίνει. Να γράψει στη σχολή του παρασλέγει. Ωραία παιδιά, όποιος λέει ότι η ομάδα μας είναι W, να γράψει W στα σχόλια. Η ομάδα μας είναι πολύ καλή παιδιά. Όντως. W. Σπαμάτων W. Ομάδα. W ομάδα ρε. W Urban. Θα κάνω λίγο κρατικό. Μα δεν μπορώ να κάνω κρατικό.
Γεια. Να. Dead. Να, άλλη μία έμεινε. Ένα, φύγαμε. Όσοι θέλει πάρτε και δύο πάνω που έχει δώσει link για το φλόριστρο, να γράψει W στο σχόλιο. Γιατί χρησιμοποιεί Άζακ σπρέι. Γιατί χρησιμοποιεί Άζακ σπρέι. Και δεν το έχω τώρα. Μπαμ. Ρε, ο ένας μας φοβήθηκε ρε. Έκανε disconnect ρε. Μας φοβάται το wifi του. Disconnected. Οπα, Έβαλα το spray. νομίζω πως είναι πάνω ένας. Τι εννοείς έβαλες Άζακ ρε. Δεν έβαλε κανένας κατάνα να τους τελειώσουμε από τη ζωή τους. Ρε, οι δύο έχουν οδηγίες. Θα το ήταν μέσα στο σοφέτ. Τον βλέπω! Το πανάκι, θα το καθαρίσουμε τώρα. Καθάρισε το να. Ωραία, τώρα καθάρισε το να με το Άζακ. Τον καθάρισε εγώ με τον Μάνο. Πρώτο win streak που πήραμε. Ωραία, για να δούμε δεύτερο. Πάρε τουλάχιστον τι πίστα θα μπούμε. Ξέρω εγώ τι πίστα θα μπούμε. Big crossroads, παιδιά. Μπείτε big crossroads. Στις 5 wins θα αλλάζουμε παιχνίδι, παιδιά. Στις 5 wins θα αλλάζουμε παιχνίδι. Ναι, big crossroads. Στα 5 wins αλλάζουμε παιχνίδι, στα 5 wins. Όντως, άμα πάμε 5 win streak αλλάζουμε παιχνίδι, εντάξει. Μετά θα παίξουμε τέτοιο. Πώς λέγεται survive 100 days at sea. Ναι, παιδιά, όσο τώρα το ξαναπέσει να δείτε. Θα τις κάνουμε ad. Έχεις YouTube, θα τις κάνουμε ad. Όσοι δεν θέλει να έχει YouTube φίλο. Ναι. Όποιος δεν έχει ξαναπαίξει Rivals, να πει στο σχόλιο 3-2-1, δεν ξέρω Rivals. Να πει 3-2-1, δεν ξέρω Rivals. Όποιος δεν έχει πιξελόπλα είναι κατάλληλος όποιος δεν έχει πιξελόπλα. Τώρα παλαγκάρω. Ωραία. Παιδιά, όποιος δεν έχει πιξελόπλα είναι κατάλληλος. Όποιος δεν έχει πιξελόπλα. Νομίζω πνεύμα. Ενώ όποιος έχει πιξελόπλα, τον βρήκα! Τον έκανα 3-6. Τον έκανα headshot. Ένας έχει. Παιδιά, όλοι οι άλλοι το ίντερνετ τους φοβάται.
Ο καημενούλης έμεινε μόνος του. Ο καημενούλης Για έμεινε. να τον αφήσουμε να πάει 4 και μετά να το κάνουμε 54. Ναι, να τον αφήσουμε να πάρει 4 και μετά να τον κάνουμε 360 νόσκο. Παιδιά, κοίτατε το από κάτω. Πεθαίνει το από κάτω, παιδιά, κοίτατε. Έχω πάρω το λεπτό από κάτω. Όχι από κάτω ρε βρε. Μάνο που... Όχι! Έφανο 0, 0, 0, τι είναι. Κολογκρεμίστηκα από κάτω. Για να το πω να γίνει 5-4. Να κάνει γίνεται 5-4. Μάνο! Μάνο! Έλα, γιατί... Μπα, κοροϊδεύω απλά. Για να τον αφήσουμε να πάμε 4 και μετά να τον αφήσουμε να πάει 4. Όχι, όχι. Να πάμε 4 εμείς και μετά το... Δεν ήξερα ότι αυτό είναι φλόρ, δεν ήταν δικό μας. Σίγουρα. Δεν τον έχω δει ποτέ με φλόρ. Να το αφήσουμε να πάει αυτός 4. Να πάμε να δούμε πρώτα εμείς 4. Μετά να πάει αυτός 4. Και μετά να τον νικήσουμε. Για να νομίζει... Όταν μας δει να νομίζει είναι πάρα πολύ. Μάνο είναι κάτω από το κάστρο, είναι κάτω από το κάστρο. Είναι κάτω από το κάστρο. Μπαμπαντρό. Καλή τύχη να μας... Τώρα θα αφήνουμε να πάει 4. Όντως, αφήστε του να πάει 4. Εγώ πάω να πηδήξω το... Εγώ πάω να καλοκρεμιστώ. Ωραία. Και αυτός να μην ασχοληθεί το ίντερνετ του. Εγώ πάω να Όντως, ελπίζω να μην κάνει και αυτό το disconnect. καλοκρεμίστηκα. He's connected. He's connected. He's connected. Εγώ παιδιά καλοκρεμίστηκα. Εγώ να κάνουμε και έτσι τουλάχιστον. Απλά φτάσει στον αέρα σου. Απλά κολογκρέμισε τον εαυτό σου, ρε. Κολογκρεμίσω από κάτω. Δεν κολογκρέμισε. Κολογκρέμισε τον από εκεί. Έτσι πήδα και έτσι. Και μετά κολογκρέμισε τον. Ξυλικάκι, πέφτει κάτω. Μάνα να το σκοτώσω. Τι λέγανε. Νόματα, ρε. Πέτα από κάτω, κακά. Όχι, κακά, μην τον σκοτώσεις. Δεν το βάλω μόνο. Παιδιά, αφήστε να μας σκοτώνει για να βλέπει να νομίζει. Όντως. Αφήστε να μας σκοτώνει για να νομίζει ότι είμαστε μπάδες και μετά να το αποδείξουμε το αντίθετο. Παιδιά, στα σχόλια, άμα θέλετε, γράψτε στα σχόλια. Μην το κάνετε άμα δεν θέλετε να μην συμβεί. Εγώ θα ψήσω τα φυτάκια μου με την κατάνα. Δρυγκαλέτσι, έλα. Μυστής καρκαλέτσι. Arrivederci. Η Πασκακή. Η Παόσκη. Τι είπατε πάω. Ωραία, νικήσαμε. Καλή τύχη. Ναι, και να δω τα win streak μας. Έχουμε όλοι δύο win streak, άλλα τρία match. Μην χάσετε μόνο. Παιδιά, είμαι 102 level και τώρα έχω πάει 120. Εγώ στο
Μακέο. Πάμε ξανά Big Crossroads. Βασικά museum. Ποιος είναι το μουσείο, ρε? Να ξέρετε, κάποιος να τυφλώνει χρειαζόμαστε και κάποιος να καίει. Ναι, εγώ και φλόρισα. Ωραία, όλα κακά 200, όλα κακά 231 τυφλώνει. Τσίλι και μπαζούκα. Και κάποιος είναι για κάποιος παίζει με shotgun, η ομάδα μας. Κάποιος πρέπει να παίζει με shotgun. Δεν πε- Θα πεθάνει. Δεν ξέρει να παίζει, θα πεθάνει. Μη μπομποφλάν. Ο Κλάντης bro. Δέλα, πού είναι? Πού είναι ο ένας? Νομίζω ξέρω πίσω σου. Λεγάκι θα πεθάνει. Δεν είναι ικανό για αυτή τη δουλειά. Δεν είναι ικανό για αυτή τη δουλειά. Λεγάκι δεν είναι ικανό για αυτή τη δουλειά. Αφού είχαμε παίξει. Λεγάκι δεν είναι ικανό για αυτή τη δουλειά. Κάτι σύνδεσαι hot chili, Όχι, βάζω shotgun και μπαζούκα. 3, 2, 1. Πήγαμε το. Να χώσουμε κάτι πραγματάκια. Κάτι βέλη, να χώσουμε κάτι βέλη κάπου. Δεν ξέρω που είναι. Δεν ξέρω πού θα τα χώσουμε αυτά τα βέλη, αλλά Είμαι φλογιστής. Είμαι φλογιστής. πώς να σκότω το Τζέργιο. Ο Τζες έχει λίγη ζωή, τον έχω βοηθήσει. Τον έχω κάψει. Χαχα. Μπαμπάι. Έλα, ο άλλος με σκηνούπερο είναι. Για να αλλάξει το πλαϊό. Άμα θες, ναι. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Όντως φώτιση. Έγινε τότε που είχε ακριβώς το τσίλα. Έβαλα και έβαλα και πίτσα. Έβαλα και πέρα που είναι διπλά για μένα. Μόνο για μένα είναι διπλά. Δικό μου είναι το φλερ. Δικό μου είναι το φλερ. Χωρίς και δικό μου κλαίος. Έλα, ο άλλος με σνούπερ, ο άλλος με δεν ξέρω με τι. Βάζει και εγώ σνούπερ. Κι εγώ. Είναι δεκτή. Μόνο σίγουρο. Παιδιά, εγώ σε φάση, εάν κάνετε snipe με τη μολότο, σαν να ρίχνει τη μολότο του FBI. Σε φάση ρε φίλο, ο άλλος θα σκάψει τον άλλο. Ναι! Χαχα, ναι. Κάτσε να αλλάξω όπλα. Σνάιπερ. Τι να φύγει τη μολότο στα μούτρα. Ο Φίλιππος. Παιδιά, ποιος λέει να πει σαμπάνια στα παλάκια του Φίλιππου. Τι! Ακουνίστης. Μήμα 10. Στα 12 γιατί κάνει
Και τι έγινε στον άνθρωπο φάιλα. Το αυτομάτι φοβήθηκαν το ίντερνετ του. Το ίντερνετ τους προσφοβήθηκε. Εγώ ανέβηκα από το ασανσέρ. Το χαλασμένο μας αυτό. Εσύ ήρθε του λακάκα. Δεν το έχεις. Δεν το έχουνε. Τους έχουμε εμείς κολλήσουμε σε 3, δεν θα πάνε σε 4. Ούτε κι άμα μας παρακαλούν. Εσύ, δεν κάνεις το θα πάνε 4 τελικά. Κάνεις μεγάλο νέο. Γράψτε στο βιβλίο, σωστό. Δεν θα τους αφήσουμε να πάνε 4. Γράψε το βιβλίο στο πόδι. Βρήκα τον έναν. Ανέβηκα πάνω. Μα δεν κάνεις τον έρχομαι εγώ. Hot. Τον κάνω hot. Έλα, άλλον έναν αφήσαμε. Bye bye. Έφυγε bye bye ο άλλος. Έφυγε με το μουλό. Παιδιά, άμα βλέπετε και είστε και στις YouTubers, πείτε μας πώς λένε το κανάλι σας στα σχόλια για να μας κάνουμε εγγραφή. Κοίτα να δεις με λόγο κιόλα. Πάμε τρεις. Bye bye. Πήγαμε 5. Ωραία, πάμε ξανά. Πρέπει να καθόλου. Ναι, μου δίχαμ. Με 4 subscribers. Έχω βάλει Flipbank. Έλα ρε φίλε, έλα ρε. Παιδιά, για μερικές φορές δεν μιλάω καλά, μιλάω σιγανά. Επειδή έχω κάτι άλλο πράγματα να μιλήσω. Μη σας νοιάζει, δεν είναι πρόβλημα. Όχι, είστε καλή το να μην θέλετε και σε πάνω να το λέμε και το λέμε αυτό είστε για κάτι. Μπορείτε να παίξετε Ρε, ο ένας είπε LOL. το λέμε. Εμείς θα πούμε LOL. Εμείς θα πούμε LOL. Θα φάνε κάρμα στο τέλος. Αυτό σου άσπρωσε η κάρμα. 100 Ρε! Νιουμπ! Είναι toxic ρε. Τώρα. τοξική, είναι τοξική. Ωραία.
άμα πει LOL ή κοίτα, όχι το LOL. Θα γίνω spammer δηλαδή, με έχει εκνευρίσει πολύ. Έχει να υποκρούσαμε. Δεν γίνεται. Έχει μείνει 50 ο άξος. Βασικά 25 έμεινε ο άσπρος. Πρέπει να πάρουμε ένα δύο βίλες, αλλά κάποιος δεν ξέρει να παίζει. Θα πεθαίνει με την πρώτη. Ναι, της έφαγε. Α, μπράβο. Λατάκι δεν είσαι για τίποτα, θα πεθάνεις. Νομίζετε. Λοιπόν, δεν βοηθάμε στο βίντεο, το βάζει με εύκολο. Αν το δες. Γιατί είναι 3. Εμείς οι τρία άτομα στην ομάδα μας έχουμε λάσο. Τι αμμούδα. Μόνο ο Λακάρας εδώ είναι στο τμήμα χειρότερο. Να χλαγκάρω. Τι γίνεται ρε. Εδώ είναι hacker 110. Γίνεται αόρατος. Γίνεται αόρατος. Παιδιά, όταν μας νικήσουμε το πέμπτο, θα κάνουμε το μόρο. Παιδιά, ποιος βάζει κατάλαβα. Εγώ. Βάζω και εγώ. Μια φορά με είχαν έρθει 4. Είναι 3 άτομα και εμείς είμαστε 5. Και εμένα μια φορά μου έχουν έρθει 5 άτομα και δεν πέθανα. Πώς γίνεται αυτό ρε κάτι. Αλλά πέθανες εσύ. Μια φορά μου έχουν έρθει 5 άτομα, αλλά μου δεν πέθανα. Δεν κάνει νόημα αυτό που λες Μακάκα. LOL. Κάκα δεν βγάζει νόημα αυτό που λες Μακάκα. Βγάζει νόημα, δεν βγάζει. 4. Κάποιος να βάλει φλογοβόλο. Όχι, μήπως δεν έχει. Δεν έχει, δεν έχω μόνο, όχι δεν έχω βάλει. Και το μύρισμα και χάνομαι το εννοεί. Έλα ρε φίλε, με πηγαίνεις δίπλα του short. Είναι όλα που θέλεις να κάνεις. Δεν είναι όλα. Έλα ρε Μάνο. Απλά κάνει του σόρτι τους. Αφού 110 μπορεί να γίνει όρατο. Σκότωσε το 135, δεν γίνεται ο 110. Δεν γίνεται να το κάνει. Κάτι ρε 110. Είσαι 126, πώς θα τον σκοτώνει. Είναι hacker πλέον, ωραία, είναι hacker. Είναι hacker. Με 10 άτομα να κλείσουμε για το βαριό μας. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν για σήμερα. Θα τα πούμε άλλη φορά.